τα γεγονότα του 22 παραμένουν καταγεγραμμένα στη συλλογική μνήμη. Οι σφαγές, ο ξεριζωμός χιλιάδων Ελλήνων και η δοκιμασία της προσφυγιάς. Ο Νίκος Αγγελίδης κάνει μια αναδρομή στο μαύρο Σεπτέμβρη του Ελληνισμού και καταγράφει τις σημαντικές αλλαγές που επέφερε στη Μητροπολιτική Ελλάδα ο ερχομός των Μικρασιατών. Σεπτέμβρης 1922. Φλόγες τυλίγουν την ελληνική Σμύρνη. Μια ολόκληρη ιστορία γίνεται στάκτη. Η Σμύρνη, το λίκνο του πολιτισμού, το Παρίσι της Ανατολής, δεν υπάρχει πια. Χάνεται μέσα από τον εθνικό διχασμό. Πώς οδηγηθήκαμε σε αυτή τη συμφορά? Μετά τη συνθήκη των Σευρών, πολιτικοί τριγμοί πλήττουν το εσωτερικό της χώρας. Οι σκληρές αντιπαραθέσεις και η ακυβερνησία καθυλώνουν τον ελληνικό στρατό, ο οποίος είχε ξεκινήσει με απόλυτη επιτυχία το 1919 τις επιχειρήσεις στη Μικρά Ασία. Η διακοπή επιδρά αρνητικά στο μέτωπο. Ωστόσο, τον Ιούνιο του 1921 καταλαμβάνονται το Αφιόν Καραχισάρ, η Κιουτάχια και το Εσκίσεχιρ. Δύο μήνες αργότερα όμως έρχεται η αποτυχημένη μάχη στο Σαγκάριο ποταμό. Ο Κεμάλ έχει κατορθώσει να ανασυντάξει το στρατό του και αντεπιτίθεται. Το ελληνικό μέτωπο καταραίει σαν χάρτινος πύργος. Η μελανότερη σελίδα στη σύγχρονη ιστορία του ελληνικού έθνους έχει ανοίξει. Εάν θα υπήρχε οργάνωση, μπορούσαν τους Τούρκους όλους να τους πλακώσουν, να τους πιάσουν. Αλλά βλέπεις, δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα και εκεί σκοτώθηκαν πάρα πολύ. Φύσηξε η νύχτα, σβήσανε τα σπίτια και είναι αργά στην ψυχή μου. Δεν ακούει κανένας. Όπου και αν χτυπήσω, η μνήμη με σκοτώνει. Οδυσσέας Ελίτης. Πατέρας μου, χρόνια μετά πήγε στη Σμύρνη και ανεκάλυψε ένα βαστάζο που είχε ένα κομμάτι από το χέρι του Χρυσόστομου σαν τρόπαιο. Ο μικρασιατικός ελληνισμός ανεβαίνει το Γολγοθά του. Δεν είναι όμως μόνο οι Έλληνες της Ιωνίας, του Πόντου και της Ανατολικής Θράκης που παίρνουν το δρόμο της προσφυγιάς. Αφορά τον ελληνισμό που βρίσκεται από την Σμύρνη προς τα ενδότερα μέχρι ακόμη και ανατολικότερα της Αγγείας. Αναφέρομαι έτσι στον ελληνισμό της Πισιδίας, της Παμφιλίας, της Λυκίας, στο Εικόνιο και ούτω καθεξής. Καταστροφή. Χιλιάδες ψυχές δίνουν μάχη για μια θέση στη βάρκα της σωτηρίας. Εικόνες σκληρές, αφηγήσεις τραγικές. Και όλη νύχτα που ήμασταν όρθιοι, πέφτανε οι Τούρκοι στις γυναίκες. Και αρχίζαν οι γυναίκες τα ξυφωνητά και γυρίζανε τους προβολείς τα αμερικάνικα πλοία και σταματούσε. Και άντε πάλι. Αύριο, στο δεύτερο μέρος του αφιερώματος της ΝΕΤ στη μικρασιατική καταστροφή, θα ασχοληθούμε με την εγκατάσταση των φύγων στην Ελλάδα κάτω από τις πολύ δύσκολες συνθήκες που αντιμετώπισαν. Εμείς ήμασταν τα θύματα της μεγάλης φτώχειας, τα παιδιά. Εγώ τον εαυτό μου το θυμάμαι πάντα. Πάνε οι πέτρες στον δρόμο, να μην με αφήνει η μάνα μου όμως να περπατάω ξυπόλυτη. Ο κόσμος ήδη πεινάει και δυσκολεύεται να δεχτεί τους πρόσφυγες. Δημιουργείται ένα έντονο αντιπροσφυγικό κλίμα. Μας βάλανε στο στήθος, όπως ο Χίτλερ το κίτρινο αστέρι, το αστέρι του πρόσφυγα. Όπως ο Χίτλερ στους Εβραίους. Μόνο που εμείς το κάναμε τίτλο τιμής. Ντρεπόμουν να λέω το επώνυμό μου, ο Γιατζόγλου, που τελειώνει σε Ογλού και μασούσα την κατάληξη να μην ακούγεται πολύ καθαρά. Σήμερα βέβαια, ύστερα από χρόνια που τελειώσαμε και τις σπουδές μας και λοιπά, θα έλεγα ότι μάλλον περηφανεύομαι για αυτό το επώνυμο. Οι κακουχίες συνεχόμενες. Τα εμπόδια φαντάζουν πολλές φορές ανυπέρβλητα. Με πείσμα, δύναμη και κουράγιο, οι Έλληνες της Μικράς Ασίας, ξεκινώντας από το μηδέν, κατάφεραν και πάλι να δημιουργήσουν μια καινούργια ζωή. Ωστόσο, εδώ αντιμετώπισαν πολλές δυσκολίες. Στα προσφυγικά που βίωναν την καθημερινότητα, είχαν να βρεθούν αντιμέτωποι και με τους ήδη κατοίκους της Μητροπολιτικής Ελλάδας, οι οποίοι δεν έβλεπαν με καλό μάτι τον ερχομό τους εδώ λόγω των οικονομικών δυσχεριών της εποχής. Αντιμετωπιστήκαν εδώ πέρα όταν ήρθαν από τη Μικρά Ασία. Θα το έλεγα χωρίς καμία υπερβολή, με κάποια εχθρότητα από τους ντόπιους, την οποία να αντιπαρήλθανε με τον αγώνα τους, δεδομένου ότι στις συνθήκες εκείνης της εποχής ήταν κατά κάποιο τρόπο οικονομικοί πρόσφυγες. Η γλώσσα τους ήταν τα τουρκικά, όπως είπαμε. Οι συνήθειες και τα έθιμα
ήταν διαφορετικά, έτσι εφόσον ήταν χριστιανοί ορθόδοξοι, δεν είχαν παρά να κάνουν μια επιλογή απλώς να γίνουν μουαμεθανοί και να φύγουν. Αυτό όμως δεν έγινε ποτέ. Στους προσφυγικούς καταβλισμούς έχτισαν τα όνειρά τους. Κάτι σπιτάκια μικρά, με άλλο είχε τουαλέτα, άλλο δεν είχε και πήγαινε στο γείτονα. Σε ένα δωμάτιο σπίτι, 3x3, 4 άτομα μέναν. Παρά τις τεράστιες δυσκολίες, οι πρόσφυγες κατάφεραν να επιβιώσουν. Έδωσαν μάχες σκληρές, μάχες χωρίς τελειωμό, έχοντας αντίπαλο τη σκληρή πραγματικότητα. Επιβίωσαν, ρίζωσαν και προσέφεραν πολλά στην Ελλάδα. Ήταν ένα αφιέρωμα της ΝΕΘ στο μαύρο Σεπτέμβριο του Ελληνισμού.